πόσο ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σήμερα σας έχω μια πολύ γρήγορη και εύκολη συνταγή για όσους νηστεύουν για το 15 Αύγουστο. Πάμε κατευθείαν στην εκτέλεση. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή σκληρό αλεύρι. Μέσα στο αλεύρι θα ρίξουμε το χοντρό σιμιγδάλι, το αλάτι και την ξερή μαγιά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και χλωρή μαγιά βάζοντας την τριπλάσια ποσότητα. Ανακατεύουμε όλα τα στέρεα υλικά μαζί. Προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Και το χλιαρό νερό. Αρχικά ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα και όταν αρχίσει και σφίγγει το ζυμάρι το ζυμώνουμε στο χέρι για περίπου 8 με 10 λεπτά. Σκεπάζουμε με μεμβράνη ή καπάκι και μία πετσέτα και το αφήνουμε να ξεκουραστεί για μία ώρα. Αδειάζουμε το ζυμάρι σε αλευρωμένο πάγκο. Το διπλώνουμε 5-6 φορές με τη σπάτουλα. Και άλλες τόσες περίπου με τα χέρια. Του δίνουμε σχήμα στην αρχή στρόγγυλης μπάλας και μετά το σχήμα περίπου μιας φραντζόλας. Το πιέζουμε λιγάκι με τις παλάμες μας να το ανοίξουμε. Εάν το κάνετε σε στρογγυλό ταψί, εννοείται ότι θα το ανοίξετε στρογγυλό. Πάντα ρίχνουμε λίγο αλευράκι για να μην μας σφίξει το ζυμάρι. Θα το ανοίξουμε λιγάκι με το μπλάστη. Σε μία φόρμα ή ταψάκι θα βάλουμε από κάτω αντικολλητικό χαρτί, θα ρίξουμε πάνω ελαιόλαδο το οποίο θα το μοιράσουμε ομοιόμορφα. Θα ρίξουμε επάνω στο λάδι ένα λεπτό στρώμα σιμιγδάλι χοντρό. Θα μεταφέρουμε το ζυμάρι μας στη φόρμα. Θα το πιέσουμε με τα δάχτυλά μας να του δώσουμε το σχήμα της φόρμας. Το ζυμάρι είναι πολύ εύκολο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα το σκεπάσουμε για άλλη μια φορά και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για ένα 20 λεπτό. Στο διάστημα αυτό θα ψιλοκόψουμε το σκορδάκι μας και θα αφαιρέσουμε από τα ντοματίνια, από την πλευρά που είναι το κοτσάνι, μία λεπτή φετούλα, ίσα ίσα να φύγει το κοτσάνι. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatassos.com. Αφού ξεκουράσει και το ζυμάρι μας και φούσκωσε πάλι, θα κάνουμε στην επιφάνεια λακκουβίτσες με τα δάχτυλά μας. Σε κάθε λακκουβίτσα θα ρίξουμε χοντρό θαλασσινό αλάτι, μερικούς κόκκους, σκορδάκι, ρίγανη, και θυμάρι. Θα τοποθετήσουμε σε κάθε λακκουβίτσα ένα ντοματίνι με την κομμένη πλευρά προς τα κάτω.
έτσι ώστε όταν θα μαγειρευτεί θα γίνει ανάμιξη του ζωμού της ντομάτας μαζί με τα μυρωδικά και το αλάτι. Σκεπάζουμε πάλι για κανένα 20 λεπτό, να δώσουμε χρόνο στο ζυμάρι να ανέβει και ανάβουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 220 βαθμούς χωρίς αέρα. Στις άκρες του ζυμαριού γύρω γύρω θα ρίξουμε σε κάποια σημεία λίγο αλεύρι για να έχει πιο ωραία εμφάνιση μετά που θα ψηθεί. Ανάλογα το φούρνο θα ψήσετε περίπου στο μισάωρο ή ώσπου να πάρει ωραίο χρώμα η ζυμαρόπιτά μας. Ψήνουμε στο κάτω ράφι του φούρνου. Δεν είναι τέλεια, Και από άρωμα δεν σας λέω τίποτα. Θα ρίξουμε τώρα από πάνω γύρω στα 30 με 40 ml ελαιόλαδο ή όσο θέλετε. Θα κόψουμε και θα ρίξουμε πάνω φρέσκα φιλαράκια βασιλικού. Αυτό είναι άρωμα. Και για να το απογειώσουμε θα κόψουμε και θα ρίξουμε πάνω φρέσκα φιλαράκια ματζουράνας. Για πάμε να κόψουμε. Καλοψημένη πάνω κάτω. Έχει γεμίσει το σπίτι αρώματα.